πατάτες 80, συν το ψωμί 60, σύνολο 1,40, συν 3,60, σύνολο 5, 1,40, συν αυγά 3, γάλα 1,40. Ναι. Ο λογαριασμός τηλεφώνου 30, το λεωφορείο 0,80, σκόνη πλυσίματος 1,50, σχολικά γεύματα 7, 1,20. το ενίκιο. Σχολική εκδρομή της Σοφίας 30. Ασφάλεια πυρός 30 το μήνα, 350 το χρόνο, ηλεκτρικό ρεύμα.